Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε νέο επεισόδιο Γυρίζοντας. Πολλοί μου στέλνετε μηνύματα και μου λέτε Λευτέρη, θέλουμε μια κοντινή απόδραση από την Αθήνα, περίπου στα 200 χιλιόμετρα. Θέλουμε να έχει πολύ ωραίο φυσικό περιβάλλον, να μπορούμε να κάνουμε δραστηριότητες και μετά να φάμε καλά. Έτσι λοιπόν, εγώ σήμερα σας υποδέχομαι από τη λίμνη Τσιβλού, όπου θα ανακαλύψουμε μαζί τις ομορφιές της λίμνης και τα γύρω χωριά, όπως το κεφαλοχώρι της Ζαρούχλας, και θα δούμε ό,τι άλλο μου κεντρήσει το μάτι και θα το μοιραστώ μαζί σας. Έτσι λοιπόν, ας απολαύσουμε μαζί και ας εξερευνήσουμε τη λίμνη Τσιβλού και τις γύρω από αυτήν ομορφιές. Καλή σας απόλαυση! Οπωσδήποτε στάση σε αυτό το παλιό εκκλησάκι των Αγίων Πάντων. Εδώ μας θυμίζει η μετέωρα και πίσω ακριβώς είναι η μονή της Αγίας Τριάδος και οπωσδήποτε θα έρθετε να δείτε αυτό το μικρό εκκλησάκι. Είναι τόσο γραφικό και βλέπετε ότι είναι χτισμένο μέσα στο βράχο, με αυτούς τους χαρακτηριστικούς λευκούς σταυρούς και αυτό το ξύλινο πίσω λευκό σταυρό. Άρα πριν πάμε για λίμνη Τσιβλού και για Ζαρούχλα, σταματάμε εδώ, Μονή Αγίας Τριάδος και εκκλησάκι Αγίων Πάντων. Εδώ που βρισκόμαστε είμαστε σε 700 μέτρα υψόμετρο. Η λίμνη βλέπετε ότι περιτριγυρίζεται από έλατα εδώ στις πλαγιές του όρου Σκελμού. Και το θέμα είναι ότι ενώ κάτω στην Ακράτα έχει 37 βαθμούς σήμερα, εμείς εδώ έχουμε μόλις 24. Δηλαδή υπέροχα. Ή χάσει κανένας αυτή την εκδρομή, πρέπει οπωσδήποτε να έρθετε λίμνη Τσιβλού. Όλο αυτό το πανέμορφο τοπίο που βλέπετε πίσω μου δυστυχώς δημιουργήθηκε μετά από ένα τραγικό συμβάν. Εδώ στις 24 Μαρτίου του 1913 έγινε μια κατολίσθηση όπου τόνοι από χώμα και από βράχια κάλυψαν εξ ολοκλήρου το χωριό Σιλίβαινα αλλά και το χωριό Τσιβλός. Έτσι λοιπόν, μετά από αυτό το τραγικό γεγονός δημιουργήθηκε αυτό το πανέμορφο φυσικό τοπίο. Το μόνο καλό σε αυτή την υπόθεση είναι ότι οι κάτοικοι των χωριών είχαν προετοιμαστεί και είχαν εγκαταλείψει τα σπίτια τους. Και το δεύτερο καλό βέβαια είναι ότι σήμερα απολαμβάνουμε αυτό το μαγικό τοπίο εδώ στη λίμνη Τσιβλού. Εδώ ακριβώς που βρισκόμαστε είναι το σημείο Πόρτες, όπου το 1821 στις 14 Μαρτίου ο Νίκος Ολιώτης, που ήταν μοιημένος στη φιλική εταιρεία, πέτυχε το πρώτο αποτελεσματικό χτύπημα εναντίον των κατακτητών. Τι έκανε δηλαδή? Σε αυτό το σημείο πέρναγαν οι Τούρκοι ταχυδρόμοι πηγαίνοντας επιστολές προς τους αξιωματούχους τους για να τους ενημερώσουν για τον αγώνα που θα ξεκίναγαν οι Έλληνες. Έτσι λοιπόν ο Ολιώτης σκότωνε σε αυτό το σημείο τους Τούρκους ταχυδρόμους. Στην αρχή του επεισοδίου σας μίλησα για δραστηριότητες. Φεύγοντας από τη λίμνη Τσιβλού λοιπόν, έρχεστε εδώ,
στις νύμφες. Εδώ μπορείτε να βρείτε τα πάντα και να μείνετε σε 5 υπέροχα ξύλινα σπίτια και να πιείτε τον καφέ σας και να κάνετε δραστηριότητες και για μικρούς και για μεγάλους. Μπορείτε να βρείτε βόλτα με τζιπ στα βουνά, με γουρούνες. Μπορείτε να κάνετε τοξοβολία, paintball. Αν είστε μικρός φίλος θα δείτε άλογα, προβατάκια, κοτούλες, πάπιες. Θα παίξετε σε αυτή την παιδική χαρά και βέβαια όταν κουραστείτε μπορείτε να ξαπλώσετε εδώ στις αιώρες δίπλα από τον ποταμό και να απολαύσετε τον μικρό γλυκό σας ύπνο. Είδατε λοιπόν που σας τα έχω όλα σε αυτή την εκδρομή. Για όσους δεν θέλουν να κάνουν αθλητικές δραστηριότητες που έχει εδώ, τοξοβολία, paintball, μπορεί να πας βόλτα με τζιπάκια και όλα αυτά, απολαμβάνεις αυτό το φοβερό μέρος, το καφεδάκι σου. Μόλις 12 χιλιόμετρα από τη λίμνη έρχεσαι εδώ, στη Ζαρούχλα. Είναι ένας από τους πιο hot χειμερινούς προορισμούς της ορεινής Πελοποννήσου. Όμως εγώ δεν σας κρύβω ότι τον απόλαυσα πάρα πολύ και τώρα που είναι καλοκαίρι. Γιατί έχει μια απίστευτη δροσιά και έχει μια απίστευτη μαγεία η φύση. Έτσι λοιπόν, σε αυτό εδώ το χωριό μπορείς να βρεις πάρα πολλά ξενοδοχεία για να περάσεις το χειμώνα σου. Είναι πολύ κοντά το χιονοδρομικό κέντρο του Χελμού και βέβαια μπορείς να απολαύσεις τα αμέτρητα πυργόσπιτα που έχει και τα λιθόχτιστα αρχοντικά. Βρισκόμαστε στο σπίτι του Σωτήρη Χαραλάμπη, ο οποίος ήταν αγωνιστής της Επανάστασης του 1821 και πολιτικός εδώ στην Αχαΐα. Είχε γεννηθεί στη Ζαρούχλα το 1760. Και η οικογένεια του Πετμεζά, επειδή τον θεωρούσαν εφιλότουρκο, το 1796 κάψανε τον πύργο του. Σήμερα αυτός ο πύργος λειτουργεί ως ξενώνας. Ο πιο καλός ο μαθητής ήμουν εγώ στην τάξη. Τώρα μην το πείτε παράξενο αυτό, γιατί δεν θα μας πιστέψει κανένας. Όμως κάθομαι εδώ στη Ζαρούχλα σε ένα παμπάλαιο σχολικό θρανείο. Και ως γνωστός σκονάκιας έχω και το σκονάκι μου. Όποιος έρθει λοιπόν εδώ στη Ζαρούχλα θα έρθει στο παλιό δημοτικό σχολείο που έχει μια μόνιμη έκθεση φωτογραφίας που μπορείτε να βρείτε όλη την ιστορία της περιοχής εδώ. Ο τίτλος είναι «Η Νονάκριδα της ομορφιάς και της ιστορίας». Τι είναι η Νονάκριδα? Εγώ θα σας πω. Η Νονάκριδα λοιπόν ανήκει στην πόλη κράτος του Φενεού. Έτσι λοιπόν ονομάστηκε Νονάκριδα από την γυναίκα του μυθικού βασιλιά της Αρκαδίας, Λικάωνα. Και βρισκόταν κοντά στα ύδατα της Στίγος. Βλέπετε ότι έκανα θεϊκό σκονάκι κι εγώ. Εδώ όμως πρέπει οπωσδήποτε να έρθετε να γνωρίσετε τις ομορφιές και την ιστορία της περιοχής και για την Επανάσταση του 1921 και για την χλωρίδα και την πανίδα της περιοχής εδώ του Χελμού. Εάν σας άρεσε αυτή η μικρή απόδραση μόλις 2,5 ώρες από την Αθήνα, στη λίμνη Τσιβλού αλλά και στη Ζαρούχλα, κάντε ένα like στο βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου και αφήστε τα δικά σας σχόλια με τις δικές σας εντυπώσεις από την περιοχή.
Μέχρι το επόμενο γυρίζοντας, να είστε γεροί και αισιόδοξοι.